Εκτός από την προγραμματισμένη ετήσια συντήρηση του αμελκτηρίου, ιδιαίτερη σημασία έχουν οι καθημερινοί έλεγχοι του εξοπλισμού πριν και μετά την άμελξη, ούτως ώστε να διασφαλίζεται η βέλτιστη λειτουργία του. Αυτή η πρακτική μπορεί να διασφαλίσει τη μείωση των περιστατικών μαστίτιδας, τα οποία συνδέονται με λαθασμένη λειτουργία του αμελκτηρίου, να βελτιώσει την ποιότητα του γάλακτος και να αυξήσει την παραγόμενη ποσότητα, όπως και να διασφαλίσει την υγεία και την ευζοία των προβατινών. Πριν και μετά κάθε άρμεγμα, το προσωπικό θα πρέπει να ελέγχει την κατάσταση του εξοπλισμού του αρμεκτηρίου. Αυτό συμπεριλαμβάνει τον έλεγχο όλων των σωληνώσεων για τυχόν ρογμές, σημεία από τα οποία μπορεί να διαφεύγει αέρας, όπως και τον έλεγχο όλων των πλαστικών συνδέσεων μεταξύ των αμελκτικών κεφαλών και των σωλήνων μεταφοράς του γάλακτος. Θα πρέπει να λαμβάνεται ιδιαίτερη πρόνοια για να αποφεύγεται η χρήση θηλάστρων τα οποία φέρουν τομές ή συγκεντρώσεις φερτού υλικού μέσα σε αυτά. Επίσης, στο πλαίσιο του έργου έχουμε δημιουργήσει και 2 λίστες, οι οποίες θα πρέπει να συμπληρώνονται καθημερινά με το ύψος του κενού και τις μετρήσεις του παλμοδότη του αρμεκτηρίου, ούτως ώστε να εντοπίζονται σύντομα τυχόν προβλήματα λειτουργίας, αυτά να μεταφέρονται σε κάθε περίπτωση σε καθημερινή βάση στο διαχειριστή της εκτροφής, ο οποίος με τη σειρά του, ανάλογα με τη σοβαρότητα της βλάβης, θα πρέπει να ενημερώνει την εταιρεία η οποία έχει εγκαταστήσει το αρμεκτήριο για να προβεί στη συντήρησή του. Οι παράμετροι για τις οποίες πρέπει να ελέγχουμε το αρμεκτήριο καθημερινά είναι οι εξής. Ελέγχουμε όταν το αρμεκτήριο δεν είναι σε λειτουργία, για τυχόν ρογμές στις σωληνώσεις κενού, τυχόν ρογμές στο σωλήνα μεταφοράς του γάλακτος, για αποθέσεις ή σκουριά στις σωληνώσεις μεταφοράς του γάλακτος, για τυχόν ανάπτυξη απικιών βακτηρίων, για τυχόν ρογμές στους εξωτερικούς πλαστικούς σωλήνες που περιβάλλουν τους σωλήνες μεταφοράς του γάλακτος. Επίσης, ελέγχουμε όλες τις γραμμές μεταφοράς για τυχόν συστροφές των σωλήνων, για ενδεχομένως λανθασμένη σύνδεση μεταξύ των σωλήνων μεταφοράς κενού και των σωλήνων συλλογής του γάλακτος και στον χρόνο κατά τον οποίο το αρμεκτήριο είναι σε λειτουργία, ελέγχουμε το κενό και τον παλμοδότη για σωστή λειτουργία, ελέγχουμε τη σωστή λειτουργία του αμελκτικού συγκροτήματος στο σύνολό του και επίσης ελέγχουμε για τυχόν περίεργους ήχους πέραν του συνηθισμένου και για τυχόν αέρα ο οποίος μπορεί να δραπετεύει από σωλήνες. Για να γίνουν οι 3 τελευταίες εκτιμήσεις θα πρέπει, όπως προείπα, το αρμεκτήριο να είναι σε λειτουργία, ούτως ώστε να μπορούμε να βλέπουμε ακριβώς πώς κατανέμεται το κενό κατά το μήκος των σωλήνων και πώς λειτουργεί η παλμοδότηση σε κάθε